Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το review από το LG G2, μια τετραπίνη συσκευή με Snapdragon 800, συγχρονισμένο στα 2,26 GHz, έχει ενσωματωμένη μπαταρία στα 3000 mAh, κάμερα 13 MP πίσω, η μπροστινή είναι 3 MP, έχει οθόνη 5,2 inches Full HD IPS, είναι μια πάρα πολύ καλή συσκευή με υψηλές αποδόσεις. Πάμε να δούμε λίγο εσωτερικά, να δούμε λίγο την ποιότητα της οθόνης παίζοντας κάποια βίντεο. Έχουμε εδώ αυτό εδώ το βίντεο για να δούμε καλά. Βλέπετε Full HD οθόνη, πάρα πολύ καλή ανάλυση. Άψογη οθόνη, πιστεύω θα σας ικανοποιήσει. Να δούμε και λίγο την κάμερα, κάποιες φωτογραφίες που έχω τραβήξει εγώ ίδιος. Ωραία χρώματα. Ζουμάρι. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε λίγο το browser. Ας μπούμε στο Tech Block. Φορτώνει αμέσως. Βλέπουμε χωρίς κανένα πρόβλημα. Δεν έχει lag. Πάλι. Κανένα πρόβλημα. Zoom in, zoom out, χωρίς lag, χωρίς καμία καθυστέρηση. Δυνατό και γρήγορο στο browser. Έχει εδώ πάνω ενσωματωμένο notification LED που αλλάζει χρώματα. Έχει μια εφαρμογή που μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις ως τηλεχειριστήριο για κλιματιστικά ή τηλεοράσεις, ενσωματωμένες με τις υπέρυθρες. Αυτόματη φωτεινότητα. Είναι πάρα πολύ καλό κινητό στα games ειδικά. Στις αποδόσεις μπορεί να παίξει όλα τα games, έως και στα πιο βαριά. Προς το παρόν δεν έχω κάτι εντυπωσιακό εγκαταστημένο, γιατί δεν παίζω games στο κινητό, αλλά ας δοκιμάσουμε αυτό. Βλέπουμε δεν έχει κάποια καθυστέρηση στα παιχνίδια, ούτε κολλάει. Είναι πάρα πολύ καλό κινητό. Ας δούμε λίγο το ηχείο. Αυτό ήταν το review για σήμερα. Μείνετε συγχρονισμένοι στο κανάλι μας για τα επόμενα reviews. Γεια σας!